Καλησπέρα, Θοδωρή. Καλησπέρα, Έφη. Καλησπέρα σε όλους τους φίλους μας. Πολύ σωστά ανέφερες, 27-28 Μαΐου ανοιχτές πόρτες. Ένας θεσμός ευρωπαϊκός, όχι μόνο στην Ελλάδα. Όλα τα εινοποιεία σε όλη τη χώρα για ένα διήμερο θα είναι ανοιχτά. Έτσι λοιπόν οι επισκέπτες θα έχουν τη δυνατότητα να τα επισκεφθούν, να γνωρίσουν, να μιλήσουν, να συζητήσουν, να μάθουν τα μικρά μυστικά, να διαπιστώσουν ότι όντως τα τελευταία χρόνια γίνεται μια πάρα πολύ καλή δουλειά σε αυτόν τον τομέα και το κομμάτι του ενοτουρισμού πλέον αναδεικνύεται μέσα από μια εντελώς διαφορετική διάσταση. Είναι μια έννοια την οποία οι Ευρωπαίοι το κατάλαβαν και ιδιαίτερα οι Γάλλοι, οι πρώτοι διδάξαντες, το κατάλαβαν πάρα πολύ νωρίς και στη συνέχεια οι φίλοι μας Ιταλοί και ερχόμαστε και εμείς τώρα και διαπιστώνουμε ότι αυτό που έκαναν αυτοί με πάρα πολύ καλό τρόπο μπορούμε να το κάνουμε εμείς ακόμη καλύτερο γιατί έχουμε τη συσσωρευμένη εμπειρία τους. Αυτό που ζούμε σήμερα εμείς εδώ, για τους χι λόγους, εγώ τους έζησα εδώ και 25 χρόνια όταν ζούσα στην Ιταλία, όπου αυτοί οι θεσμοί υπήρχαν και το επισκέψιμο εινοποιείο ήταν ένας χώρος όπου εκεί ο επισκέπτης μπορούσε να επισκεφτεί όχι μόνο τον αμπελώνα, αλλά και το χώρο που εινοποιείται το κρασί. Παράλληλα μέσα εκεί υπήρχε και ένα μικρό παρασκευαστήριο, ένα μικρό εκθετήριο, όπου ο εκθέτης μπορούσε και να αγοράσει και να γευτεί τα κρασιά. Κάθετες γευσηγνωσίες, ποτήρια, κρασί, ιστορία, όλα αυτά συνθέτουν την εικόνα. Αλλά για να έρθουμε όμως στον ελληνικό χώρο, εμείς μπορούμε να πούμε ότι πλέον πρέπει να είμαστε υπερήφανοι γιατί έχουμε μια μακραίων ιστορία και πάνω σε αυτή την ιστορία έχουν πατήσει όλοι οι Ευρωπαίοι. Δηλαδή οι Γάλλοι πάτησαν, όσο και αν φαίνεται περίεργο, στο αρχαιοελληνικό κρασί. Οι Ιταλοί ιδιαίτερα με την Μεγάλη Ελλάδα, με πολύ καμάρι λένε ότι οι ποικιλίες που έχουν πάει ιδιαίτερα στον χώρο της Σικελίας και της κάτω Ιταλίας και μέχρι τον Μπάρι σε εκείνες τις περιοχές είναι ποικιλίες που ήρθαν στην Ελλάδα τον 7ο αιώνα π.Χ. όταν ιδρύθηκαν οι μεγάλες ελληνικές απικίες, όπου οι Έλληνες εκεί πέρα για πολλά χρόνια κυριάρχησαν και ανέπτυξαν έναν τεράστιο πολιτισμό. Αυτόν τον πολιτισμό σήμερα τον αξιοποιούν αυτοί και λένε, εμείς λέμε εμείς ζουν εδώ γιατί έχουμε τον Όλυμπο, αλλά αυτοί λένε όμως ότι εμείς είμαστε υπερήφανοι γιατί η φύτρα μας, η γενιά μας είναι αρχαιοελληνική. Όλα αυτά σήμερα βέβαια μέσα στα πλαίσια του μάρκετινγκ είναι πάρα πολύ καλά, δίνουν τη δυνατότητα πλέον να αναδεικνύεται το ελληνικό κρασί, γιατί δυστυχώς στο παρελθόν, όπως πολύ σοφά λέει ένας φίλος μου καλός εινολόγος, περάσαμε τις παιδικές αρρώστιες, δηλαδή με την ευκαιρία των εξαίρετων κρασιών, Καμπερνέ, Μερλό, Σιράκ, δεν λέμε, πάρα πολύ καλά κρασιά, αναμφισβήτητα τα καλύτερα, αλλά είχαμε ξεχάσει κάπου τις αυτόχθονες γηγενείς ελληνικές ποικιλίες. Το θαύμα γίνεται σήμερα λέω την τελευταία ιδιαίτερα πενταετία, όπου μια νέα γενιά παιδιών εινολόγων που σπούδασαν εινολογία και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, αναδεικνύουν πλέον το κρασί. Το κρασί είναι ένας ζωντανός οργανισμός, σου μιλάει. Δεν μπαίνει στην κατηγορία των ποτών. Οι αγιορείτες μοναχοί λένε είναι τρόφιμο και μπαίνει στην κατηγορία των τροφίμων. Λένε δεν πίνουμε κρασί, τρώμε κρασί. Είναι με όλη τη σημασία της λέξης είναι τρόφιμο και δεν είναι ποτό. Γιατί στην ουσία σε χορταίνει και σου μιλάει και σου λέει τι είναι, δεν σου λέει ψέματα. Με τα τόσα χρόνια εμπειρίας που έχω, πάνω από 25 χρόνια σαν κριτή σε παγκόσμιους διαγωνισμούς, εκεί πέρα διαπιστώνουμε ότι όντως αυτό που λέμε στη θεωρία γίνεται και στην πράξη. Βλέπεις ότι τα κρασιά σε κοιτάζουν, τα κοιτάζεις, τα βλέπεις, τα μυρίζεις, τα γεύεσαι, σου δίνουν την πραγματική τους εικόνα αυτό που είναι. Αν είναι κακό το κρασί σου λέει εγώ έχω αυτά τα κακά χαρακτηριστικά, που στις περισσότερες φορές όμως είναι καλό. Τόσο η Μακεδονία όσο και η Θεσσαλία αλλά και η Κεντρική Ελλάδα και η Πελοπόννησος και η Κρήτη και τα νησιά μας τα τελευταία χρόνια εξάγουμε και παράγουμε εξαίρετα ελληνικά κρασιά με αυτόχθονες γηγενείς ποικιλίες. Περιττό να σου πω παράδειγμα ότι στον Θεσσαλικό χώρο υπήρχε μια παλιά ποικιλία ο Λιμιώνας που για χι λόγους είχε εγκατελειφθεί, επανέρχεται στο προσκήνιο τώρα με εντελώς ένα διαφορετικό τρόπο και δίνει μια εξαίρετη ελληνική γηγενή ποικιλία, εξαίρετο κρασί. Το ίδιο και η Μαλαγουζιά, η οποία αναδείχθηκε από τον Γεροβασιλείο, όπου έφερε στο φως μια ποικιλία εκπληκτική. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε υπερήφανοι για το συνοπλίο. Αρχής γενομένης από τον Γιάννη Μπουτάρη, ο οποίος είναι ο πατριάρχης του ελληνικού, είναι ο Γεροβασιλείος. Τον καλύτερο εαυτό του, την εμπειρία τους. Θοδωρή, σε έχασα. Σε όλους τους παγκόσμιους διαγωνισμούς. Σε έχασα λίγο πριν γιατί κόλλησε η σύνδεση. Τώρα νομίζω έχει αποκατασταθεί, σε ακούω κανονικά. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Αυτό που είπες
Και την τελευταία πενταετία που υπάρχει μία άνοδος, αυτή συνδυάζεται παράλληλα πέρα από τη διεθνή αναγνώριση της ποιότητας των ελληνικών κρασιών και δι των συγκεκριμένων περιοχών που ανέφερες. Αυτή συνδυάζεται και με την άνοδο ενός κομματιού τμήματος του τουρισμού, δηλαδή του εινοτουρισμού, αυτό που είπες νωρίτερα. Έχουμε δηλαδή τουρίστες που έρχονται για να γευτούν όλη αυτή την εμπειρία, διότι τώρα και τα εινοποιεία και οι νέοι άνθρωποι που έχουν μπει έχουν κάνει τους χώρους τους μοναδικούς. Δεν είναι αυτό που είχαμε, οι εικόνες που είχαμε παλαιότερα. Τώρα είναι ένας χώρος στον οποίο μπορείς να καθίσεις, να πιείς, να φας, να διασκεδάσεις, να ακούσεις μουσική, να περιηγηθείς. Είναι ένας πολυχώρος πλέον, δεν είναι απλά ένα εινοποιείο. Τα επισκέψιμα εινοποιεία, αυτή τη στιγμή μπορούμε να πούμε το εξής. Υπάρχουν εινοποιεία τα οποία απλά χρησιμοποιούνται για να εινοποιήσουν το κρασί τους. Τα περισσότερα όμως σήμερα έχουν μπει στη διαδικασία να κάνουν χώρους επισκέψιμους και ήδη το Υπουργείο Πολιτισμού δίνει το σήμα του επισκέψιμο εινοποιείο, που σημαίνει ότι ο ταξιδευτής, γιατί εγώ δεν λέω τουρίστας, ο ταξιδευτής θα έχει τη δυνατότητα να περπατεί, ενώ με το λέμε δρόμος του κρασιού. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι ο δρόμος του κρασιού είναι, ξεκινάω παράδειγμα από τη Θεσσαλονίκη να πάω στα Γιαννιτσά, λέω ένα παράδειγμα, να πάω σε ένα εινοποιείο. Ο δρόμος όμως που θα διασχίσεις έχει μια τεράστια ιστορία. Έντε και έντε του δρόμου μπορείς να βρεις μοναστήρια, τοξικά γεφύρια, ιστορία. Όλα αυτά συνθέτουν την εικόνα του δρόμου, του κρασιού. Δεν είναι μόνο ότι καταλήγεις στο εινοποιείο να δοκιμάσεις κρασί. Είναι η ιστορία όλου του χώρου, όλου του τόπου. Όλο αυτό το οποίο συνθέτει την γεωγραφική εικόνα της κάθε περιοχής. Για να φύγεις παράδειγμα και να πας στο εινοποιείο στην Ελασσόνα, λέμε παράδειγμα, θα περάσεις στον Όλυμπο. Ο Όλυμπος έχει το δικό του μύθο, έχει τη δική του μαγεία. Άρα λοιπόν αυτό είναι το οποίο προειδιάζει θετικά τον ταξιδευτή και λέει θα πάω, θα ταξιδέψω, θα πάω σε αυτό το εινοποιείο, όπου εκεί θα γνωρίσω την ιστορία, θα γνωρίσω τον αμπελουργό, θα δω τι μου λέει, θα δοκιμάσω το κρασί και γιατί όχι θα βάλω και στη δική μου συλλογή ένα λευκό, ένα ροζέ, ό,τι επιθυμεί ο καθένας να δοκιμάσει. Ο εινοτουρισμός είναι μια έννοια η οποία τα τελευταία χρόνια προάγει ένα σύστημα οικονομίας και συνθέτει την εικόνα όχι μόνο του κρασιού αλλά και της ευρύτερης περιοχής. Γιατί κάποιος όταν θα πάει να δοκιμάσει ένα κρασί θα γευτεί τοπικά προϊόντα και γίνονται πάρα πολλοί πειραματισμοί. Προχθές στη Θεσσαλία, στην Ελασσόνα, η ενοποιία Ελασσόνας έκανε μια πάρα πολύ ωραία προσπάθεια και εν ώψη των εκλογών είπε ψηφίζουμε κρασί. Πάρα πολλοί επισκέπτες, πολλά νέα παιδιά. Το ευχάριστο ήταν ότι παρευρέθηκα εκεί και διαπίστωσα ότι η νέα γενιά πλέον αρχίζει και πίνει το κρασί. Δοκιμάζει το κρασί. Φεύγει από τα άλλα πιο σκληρά αλκοολούχα ποτά. Το κρασί συνδέεται πλέον με την παρέα, με το φίλο, με το απογευματάκι, με το βραδινό, στο wine bar που θα πάω. Κερδίζει συνέχεια φίλους και γίνονται καλές προσπάθειες και από νέους στυροκόμους. Ένας στυροκόμος ο οποίος με έναν λόγο πάλι και στην ευρύτερη περιοχή της Ελασσόνας, μέσα από τις συνολάσπες τυροκόμησαν μία φέτα. Την άφησαν να οριμάσει για πάνω από 3-4 μήνες και βγήκε ένα προϊόν εκπληκτικό. Φέτα φτιαγμένη από ινολάσπη. Δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει αυτό. Όχι, πρώτη φορά τα ακούω. Και όμως ήταν μια δοκιμή την οποία εγώ είχα την χαρά να το δοκιμάσω εξαίρετο. Ένας συνδυασμός εκπληκτικός. Άρα οι πειραματισμοί αυτοί που γίνονται με τα τοπικά προϊόντα, δοκιμάζουμε ένα ροζέ κρασί με ένα αχλάδι, το οποίο σου απογειώνει τον ουρανίσκο. Επίσης γίνονται στις κάθετες γευσηγνωσίες, μαθαίνουν τα μυστικά του κρασιού με εντελώς διαφορετικά ποτήρια. Τα νέα παιδιά εξηγούν ότι το κρασί το κρατάς λίγη ώρα να αναπνεύσει, το αναδεικνύεις, το αναδείς, το ποτήρι, το μυρίζεις, το δοκιμάζεις, τι συναισθήματα σου προκαλεί. Όλα αυτά τα πράγματα τα οποία είναι μέσα στη μαγεία του κρασιού και το διαφοροποιεί σε πολύ μεγάλο από όλα τα άλλα ποτά. Οποιοδήποτε άλλο ποτό απλά το πίνεις ή να ζεσταθείς ή δεν ξέρω, να μεθύσεις που λέει ένας φίλος κτλ. Το κρασί όμως έχει έναν άλλον τρόπο πίνω. Δοκιμάζω πριν το κατεβάσω στο στομάχι. Το γεύομαι, το έχω στο στόμα μου, το μυρίζω, το απολαμβάνω. Όλα αυτά συνθέτουν εικόνα, ταυτότητα, οντότητα, πολιτισμό. Σε τραβάει αυτό που είπες προηγουμένως. Τραβάει τον κόσμο να επισκεφθεί τα εινοποιεία και παράλληλα να γνωρίσουν και τα μουσεία. Ο Βαγγέλης Βασιλείου έχει ένα εξαίρετο εινοποιείο, ένα εξαίρετο επισκέψιμο εινοποιείο και έχει και ένα μουσείο. Όπου εκεί πέρα μαθαίνουμε την ιστορία. Μαθαίνουμε την ιστορία από αρχαιοτά των χρόνων, όπου οι Έλληνες ναυτικοί με τους αμφορείς πήγαιναν τα κρασιά σε όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου, του τότε γνωστού κόσμου. Έχουμε αρχαιολογικές μαρτυρίες στο αναφέρον, έχουμε σφραγιδόλιθος.
Δηλαδή, αν αρχίσει κανένας και πει τη λέξη «ίνον-ιστορό», είναι ασταμάτητος. Υπάρχουν 1002 πράγματα τα οποία μπορεί κάποιος να πάει να γνωρίσει, και η κάθε περιοχή στην Ελλάδα, επειδή έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και ένα εκπληκτικό μικροκλίμα, βγάζει κρασιά υπέροχα. Δεν το λέμε επειδή είμαστε Έλληνες για να ευλογήσουμε τα γένια μας. Το λένε και οι ξένοι φίλοι μας. Το λένε και οι διεθνείς διακρίσεις, Θοδωρή, και τα βραβεία που παίρνουν τα ελληνικά κρασιά, και αυτά πιστοποιούν ότι είναι μοναδικά. Προσωπική μου διαπίστωση, θα σου πω ένα απλό παράδειγμα. Τώρα γύρισα προχθές, ήμουν στη Σικελία σε έναν παγκόσμιο διαγωνισμό κρασιού, όπου δοκιμάζαμε την ημέρα 45 κρασιά. Μεταξύ αυτών ήταν κάτι και κρασιά από κάποιες χώρες. Δεν λέω καλά, πολύ καλά. Όταν όμως έπεσε στην αντίληψή μου ένα κρασί, κατάλαβα ότι είχε μια εντελώς διαφορετική, ότι δεν μπορούσα να το καταλάβω. Ήταν ελληνικό. Ήταν ελληνικό γιατί αναδεικνύουν κάποια αρώματα. Έχουν πολλά αρώματα τα δικά μας τα κρασιά. Θες το μικροκλίμα, δεν ξέρω. Όλα αυτά τα οποία έχουμε, θες οι γηγενείς ποικιλίες, θες τα χώματα. Έχουμε τη δυνατότητα να πάμε σε ακόμη ψηλότερα επίπεδα. Τα κρασιά μας είναι υπέροχα. Και το ευτύχημα είναι αυτό που είπα, ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε την ευτυχία να έχουμε μια νέα γενιά εινολόγων, νέα παιδιά που σπούδασαν στην Ιταλία, στη Γαλλία, σε χώρες οι οποίες ανέπτυξαν την πανεπιστημιακή παιδεία της εινολογίας κάπως πιο γρήγορα από εμάς, και από εκεί πέρα, φέροντας εδώ όλη αυτή την τεχνογνωσία με την ομορφιά και την σβελτάδα και την διάθεση, όλα αυτά τα οποία συνθέτουν την εικόνα ενός νέου εινοπαραγωγού ή εινοποιού, αρχίζουν και έρχονται αποτελέσματα. Αυτό είναι καλό για την οικονομία της χώρας μας. Βέβαια. Είναι καλό για την Ελλάδα, είναι καλό για την ποιότητα των τροφίμων. Γενικά έχει καλά. Γιατί με τη λέξη τώρα που λέμε εινοτουρισμός, φέρνει κόσμο. Ο κόσμος έρχεται στην Ελλάδα πλέον όχι μόνο να πάει στον Παρθενώνα ή να πάει στην Ακρόπολη ή να πάει, να δει κάποιους αρχαίους χώρους. Έρχεται πλέον και να γευτεί. Και μία περισσότερη καλύτερη προσπάθεια λίγο στη γαστρονομία μας, γιατί και εκεί έχουμε εκπληκτικά προϊόντα. Πιστεύω όλα αυτά θα φέρουν οικονομικό εισόδημα, θα προάγουν το σύστημα της οικονομίας και θα φέρουν καλές οικονομικές απολαβές στην Ελλάδα, στους Έλληνες, στους παραγωγούς, στην εστίαση, στα ξενοδοχεία. Θα είναι όλοι ωφελημένοι. Εκτός αυτού θα δώσουν μια εντελώς διαφορετική ποιότητα στη ζωή μας. Νομίζω ότι το αξίζουμε, νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε αυτή την ευκαιρία στους εαυτούς μας. Γιατί είναι κρίμα να χάνουμε τέτοιες ευκαιρίες από τη δεδομένη στιγμή που η ίδια η φύση έρχεται και μας λέει: κοιτάξτε, είμαι εδώ. Μας τα προσφέρει απλόχερα η φύση, ναι. Μας τα προσφέρει. Εμείς κάνουμε σφάλματα, αυτή είναι μια αλήθεια. Η φύση τα διορθώνει. Άμα τη βοηθήσουμε λίγο, θα έχουμε ακόμη καλύτερα αποτελέσματα. Διαπιστώνουμε ότι τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει εξαίρετες προσπάθειες. Και σε όλο και πλάι της Ελλάδας και στα νησιά μας και στον ορεινό όγκο, τα ηρωικά κρασιά που λέμε, το ορεινό όγκο και των μικρών νησιών, φέρνουν πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Πέρυσι πήγα στην Άξο, υπάρχουν κάποια αμπελώνες σχεδόν εγκαταλειμμένοι. Εκεί χρειάζεται μια περισσότερη και καλύτερη δουλειά, γιατί η Μεσόγειος και τα χρώματα και ο αέρας της Μεσογείου και ο θαλασσινός αέρας μπορεί να αναδείξει άλλες ποικιλίες. Ακόμα υπάρχουν γηγενείς ποικιλίες ξεχασμένες, οι οποίες τις ανακαλύπτει σε κάποιες αυλές, σε κάποια βουνά. Χρειάζεται μια καλή προσπάθεια να προσέξουμε, ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε σε καλύτερα αποτελέσματα. Είναι μια ολόκληρη επιστήμη, Θοδωρή. Σε ευχαριστώ θερμά που ήσουν κοντά μας και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτές τις πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Την επόμενη φορά θα τα πούμε από το στούντιο και να έχουμε και ένα μπουκάλι κρασί, για να έχουμε και χρόνο να το αναπτύξουμε. Κοίταξε να δεις, για να γευτείς ένα μπουκάλι κρασί, δεδομένο αύριο το Σάββατο έχουμε ανοιχτές πόρτες και μια που είσαι Θεσσαλονίκη, θα κάνεις ένα μικρό γύρο στα εκεί ανοιχτά εινοποιία, στις ανοιχτές πόρτες, να δοκιμάσει εκπληκτικά κρασί. Θα κάνω τη διαδρομή που λες, Θοδωρή. Θα ξεκινήσω από τη Θεσσαλονίκη σιγά σιγά και θα πηγαίνω τσουπ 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 και θα φτάσω μέχρι εσένα, για να έχω μια ολοκληρωμένη άποψη και εικόνα. Τα εινοποιία τα οποία θα έχουν ανακοινωθεί, νομίζω έχουν ανακοινωθεί και από τους δρόμους της Βορείου Ελλάδος. Εμείς αυτό που λέμε τώρα σαν προφορία, λίγο πριν κλείσουμε, είναι ότι 27 και 28 αύριο δηλαδή, Σάββατο και Κυριακή, ανοιχτές πόρτες, επισκέψιμα εινοποιία. Αγαπητοί φίλοι, επισκεφτείτε τα, θα γνωρίσετε εινοποιούς, θα γευτείτε εκπληκτικά κρασιά, θα έχετε μια άλλη εμπειρία και σίγουρα θα περάσετε ένα όμορφο και ευχάριστο Σαββατοκύριακο.
Είναι το μόνο σίγουρο. Θοδωρή, σε ευχαριστώ θερμά. Σε ευχαριστώ πολύ.